εταιρεία με την οποία θα ασχοληθούμε σήμερα είναι η γνωστή ελληνική οινοποιία Μπουτάρι, μια εταιρεία που μας κάνει περήφανο στο εξωτερικό με παρουσία σε περισσότερες από 25 χώρες. Πρόσφατα μάλιστα πήρε και την διάκριση οινοποιείο της χρονιάς για 16η συνεχόμενη χρονιά από το αμερικανικό περιοδικό Wine and Spirits. Πάμε να δούμε ποια όμως ακριβώς είναι η συγκεκριμένη εταιρεία και να συνομιλήσουμε σε πολύ λίγο με την κυρία Χριστίνα Μπουτάρι, που είναι η Διευθύντρια Εξαγωγών για την Αμερική και την Αυστραλία. Η εταιρεία Μπουτάρι Νοποιητική ιδρύθηκε το 1879 από τον Ιωάννη Μπουτάρι και σήμερα διοικείται από τον εγγονό του Κωνσταντίνο. Η εταιρεία σφράγισε το ξεκίνημά της με ένα ιδιαίτερα καινοτόμο εγχείρημα, τη δημιουργία της Νάουσας Μπουτάρι, του πρώτου ερυθρού εμφιαλωμένου κρασιού που κυκλοφόρησε στην Ελλάδα. Από τα μέσα της δεκαετίας του 1930, η εταιρεία άρχισε να ανοίγεται και προς μεγάλες αγορές του εξωτερικού, ξεκινώντας από την Αυστρία, την Ουγγαρία και την Αίγυπτο, ενώ με την πάροδο του χρόνου συνέχισε να επεκτείνει σταδιακά τις δραστηριότητές της και σε πολλές άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Με οδηγό την τεχνογνωσία και την καινοτομία, η εταιρεία Μπουτάρι έχει επενδύσει σε αμπελώνες, συνοποιία και εξοπλισμό σε σημαντικές αμπελουργικές ζώνες ονομασίας προέλευσης ανά την Ελλάδα, ενώ το 2006 πρωτοπορεί για ακόμη μία φορά, όντας η πρώτη ελληνική εινοποιία που επεκτείνει τις δραστηριότητές της εκτός Ελλάδας, εξαγοράζοντας ένα αμπελώνα 700 στρεμμάτων βιολογικής καλλιέργειας στη Νότια Γαλλία. Η γεύση και η ποιότητα των κρασιών Μπουτάρι δεν είναι αναγνωρίσιμη μόνο στην εγχώρια αγορά αλλά και στο εξωτερικό, αποσπώντας όλα αυτά τα χρόνια πολλές διακρίσεις σε παγκόσμιους διαγωνισμούς. Αξιοσημείωτο είναι ότι η εταιρεία κατέκτησε και φέτος για 16η χρονιά την ιδιαίτερα σημαντική διάκριση εινοποιείο της χρονιάς από το αμερικανικό περιοδικό Wine and Spirits, ένα από τα πιο έγκυρα και παγκοσμίου φήμης έντυπα γευσηγνωσίας. Είδαμε λοιπόν το προφίλ της εταιρείας Μπουτάρι. Να συνδεθούμε τηλεφωνικά και με την κυρία Χριστίνα Μπουτάρι. Όπως είπαμε, είναι η Διευθύντρια Εξαγωγών της εταιρείας σε Αμερική και Αυστραλία. Καλή σας μέρα, κυρία Μπουτάρι. Καλημέρα. Να σταθούμε αρχικά, όπως είδαμε και στο βίντεο, στην διάκριση που έλαβε για 16η συνεχόμενη χρονιά η εταιρεία σας ως εινοποιείο της χρονιάς από το αμερικανικό περιοδικό Wine and Spirits, το οποίο την κατέταξε μεταξύ των 5 καλύτερων εινοποιείων του κόσμου. Πείτε μας δύο λόγια γι' αυτό. Ναι, είναι μια διάκριση για την οποία είμαστε πάρα πολύ περήφανοι, καθότι πιστοποιεί όχι μόνο την εξαιρετική ποιότητα των κρασιών, αλλά και τη συνεπή πορεία και προσήλωση στην ποιότητα της εταιρείας εδώ και πολλά χρόνια. Δηλαδή το να κατατάσσει ανάμεσα σε σπίτια, όπως τα λένε, όπως Penfolds της Αυστραλίας, Louisa Do της Γαλλίας, Consai Tora, Antinori, σίγουρα είναι κάτι που μας γεμίζει μεγάλη περηφάνεια. Ο ανταγωνισμός πάντως ήταν μεγάλος. Παρόλα αυτά, αν και ελληνικό brand name κατάφερε να διεισδύσει επάξια στις ξένες αγορές. Ακριβώς. Η εταιρεία Μπουτάρι δραστηριοποιείται στις εξαγωγές ακόμα και προπολεμικά. Δηλαδή, δεν είναι κάτι που έχουμε ξεκινήσει τα τελευταία χρόνια. Είναι κάτι που γίνεται από παλιά. Δηλαδή, πρώτες χώρες όπως η Αίγυπτος, η Ρωσία. Οπότε, αυτό η εξωστρέφεια δηλαδή, και οι εξαγωγές είναι κάτι το οποίο θέλει χρόνο, δουλειά και κάτι που συνεχίζουμε να κάνουμε ακόμη και σήμερα. Πώς καταφέρατε, ποιο ήταν το μυστικό για να διεισδύσετε σε αυτές τις ξένες αγορές που έχουν διαφορετική κουλτούρα και φιλοσοφία από την Ελλάδα? Θέλει χρόνο, αυτό που είπα και προηγουμένως, δηλαδή δεν είναι κάτι που ξεκίνησε πέρσι, πρόπερσι ή ακόμα και πριν 16 χρόνια που είναι κάτι που μας βραβεύει ένα περιοδικό στην Αμερική. Είναι κάτι που από ο παππούς μου, ακόμα και ο προπάππους μου που ξεκίνησαν την εταιρεία, είναι κάτι που είχαν δει μπροστά, δηλαδή θέλει να έχεις ένα όραμα να πας, οι εμποροί αυτό κοιτάνε, να πουλήσουν και παντού, να βρουν τρόπους να πουλήσουν και παντού. Το ελληνικό κρασί είναι επάξιο να για κάθε αγορά του εξωτερικού, επάξιο του Ιταλικού, του Γαλλικού, του Ισπανικού και όλου του νέου κόσμου. Αναφορικά με την εταιρεία σας, ποια κρασιά βρίσκονται πρώτα στις προτιμήσεις των Ελλήνων καταναλωτών και αν βεβαίως συγκλίνουν τα γούστα με τους ξένους? Θα έλεγα ότι το αγαπημένο κρασί των Ελλήνων ήταν το Μοσχοφύλλο Μπουτάρι από την εταιρεία. Και γενικότερα οι Έλληνες, σε αντίθεση με τις περισσότερες αγορές στο εξωτερικό, πίνουν περισσότερο λευκό, πιθανόν και λόγω του καιρού. Ενώ ειδικά στην Αμερική, στην Βόρεια Αμερική που εγώ δραστηριοποιούμαι αρκετά, είναι κυρίως το κόκκινο. Όπως και στη Γαλλία είναι το κόκκινο. Δηλαδή είμαστε από τις χώρες που πίνουμε παραπάνω λευκό από ότι κόκκινο.
Μάλιστα. Αυτή, οπότε θα έλεγα ότι είναι μια διαφορά. Η σχέση σας με τους Έλληνες παραγωγούς και σε ποιες χώρες βεβαίως γίνεται η παραγωγή του κρασιού στην Ελλάδα? Η σχέση με τους υπόλοιπους Έλληνες συνεοπαραγωγούς είναι πολύ καλή. Τώρα η Ελλάδα είναι μια χώρα που έχει πολύ μεγάλο πλούτο, τόσο ελληνικές ποικιλίες και όσο και στις περιοχές που παράγουν κρασί. Θα έλεγα ότι οι πιο γνωστές από αυτές είναι η Νάουσα στη Βόρεια Ελλάδα, το νησί της Σαντορίνης, η Νεμαία και η Μαντινία στην Πελοπόννησο, η Αττική, καθότι για πολλά χρόνια η Αττική ήταν η μεγαλύτερη νοπαραγωγική περιοχή της Ελλάδας σε όγκο στα Φιλιών, η Δράμα, η Κρήτη, η Λίμνος, η Σάμος, δηλαδή είναι πολλές, αλλά αυτές είναι κάποιες από τις πιο γνωστές. Σίγουρα έχουμε και ένα πολύ καλό κλίμα στην Ελλάδα που ευνοεί την ποικιλία τη συγκεκριμένη. Τώρα, σε ό,τι αφορά το γεγονός ότι έχει περιοριστεί το τελευταίο χρονικό διάστημα λόγω και της οικονομικής κρίσης η κατανάλωση κρασιού εκτός σπιτιού, διότι όλοι έχουν περιορίσει τις εξόδους αλλά και την διασκέδασή τους, έχει αντίκτυπο στην εταιρεία σας? Βέβαια και σίγουρα έχει, γιατί όπως λέτε και εσείς, λόγω της κρίσης ο Έλληνας καταναλωτής όχι μόνο βγαίνει λιγότερο, αλλά και όταν βγαίνει ξοδεύει λιγότερο. Εμείς όπως ξέρετε είμαστε μια εταιρεία που είμαστε στο εμφιαλωμένο κρασί και αυτό που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια ότι ο κόσμος φεύγει από το εμφιαλωμένο και πηγαίνει στο χύμα, τουλάχιστον στην επιτόπια κατανάλωση για λόγους οικονομικούς. Οπότε αυτό αναπόφευκτα σίγουρα έχει επηρεάσει και τις δικές μας πωλήσεις. Το θετικό είναι ότι βλέπουμε μία στροφή προς την κατανάλωση στο σπίτι, άρα στην κατανάλωση από το σούπερ μάρκετ. Και όταν ο καταναλωτής θα αγοράσει κάτι από το ράφι, θέλει να έχει μία ασφάλεια, μία σιγουριά, μία εμπιστοσύνη στη μάρκα που αγοράζει. Και γι' αυτό και εμείς έχουμε δει ότι η μάρκα πάει πολύ καλά στο σούπερ μάρκετ. Πάντως, κυρία Μπουτάρη, έχουμε δει σε αρκετές περιπτώσεις και από ανταγωνίστριες εταιρείες να γίνεται η εμφιάλωση πλέον ακόμα και στα εστιατόρια σε πλαστικά μπουκάλια για λόγους κόστους. Ναι, υπάρχει και αυτό. Δεν είναι κάτι. Εμείς κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια και δεν ξέρω αν έχετε ακούσει τώρα τελευταία και ο Δήμος της Αθήνας που λέει το Βγαίνουμε Αθήνα, όλη αυτή κάθε την Τρίτη. Πρωτοβουλία και βοηθήσαν πολύ στο να πάμε τον καταναλωτή στο εμφιαλωμένο κρασί. Όχι ότι, δηλαδή, ειδικά το χύμα όταν είναι σε ένα πλαστικό ποτήρι, όταν είναι. Το χύμα δεν μπορείς να ξέρεις την προέλευσή του ακριβώς και την ποιότητά του. Το θετικό είναι ότι έχει υπάρξει πρόσφατα πέρασε νομοθεσία και θα αναγκάζονται πλέον οι εστιατόρες να αναφέρουν ακόμα και στο χύμα κρασί από τι ποικιλία είναι και ποιος το παράγει. Πολύ σωστό, για να αυτό γνωρίζει καθένας τι μπαίνει στο τραπέζι του. Ακριβώς. Η κρίση έχει επίσης οδηγήσει και πολλούς επιχειρηματίες να στραφούν κυρίως στην δραστηριοποίησή τους στον πρωτογενή τομέα, στην ενασχόληση με τη γη. Πιστεύετε ότι θα δούμε ανακατατάξεις στον κλάδο σας? Δεν πιστεύω ότι θα δούμε μεγάλες ανακατατάξεις στον αμπελινικό κλάδο σχέση με αυτό. Αυτό που φαίνεται ήδη και θα δούμε και παραπάνω, πιστεύω, είναι η εξωστρέφεια που είπαμε και προηγουμένως. Δηλαδή, πολλές συνοπαραγωγές της εταιρείας να στρέφονται και προς το εξωτερικό, ακριβώς γιατί υπάρχει εδώ μεγάλη πτώση στην κατανάλωση. Μάλιστα. Λόγω της κρίσης. Και σε ό,τι αφορά τις σχέσεις σας με τις τράπεζες, πώς θα μπορούσε να χαρακτηριστεί, δεδομένες της έλλειψης παροχής ρευστότητας από μέρους τους? Κοιτάξτε, αυτό, δηλαδή, η σχέση με τις τράπεζες και σαν εταιρεία ήταν πάντα καλή. Βέβαια, ναι, οι τράπεζες έχουν πρόβλημα ρευστότητας, που αυτό επηρεάζει βέβαια και την ρευστότητα των εταιριών, όχι μόνο εμάς, αλλά και την κάθε εταιρεία. Αυτό εδώ πιστεύω ότι καλώς εχόντων των πραγμάτων και με την, όταν η κρίση θα αρχίσει λίγο να μπαίνει στο αυλάκι και να αρχίσουμε να βλέπουμε τα πράγματα λίγο καλύτερα, θα φτιάξει και αυτό. Δηλαδή δεν έχει αλλάξει η σχέση με τις τράπεζες, έχει αλλάξει οι τράπεζες δυσκολεύονται οι ίδιες, οπότε αυτό αναγκαστικά έχει αλλάξει το όλο σύστημα. Θα δούμε νέες ποικιλίες κρασιών μέσα στο 2013 από την εταιρεία σας? Όχι, δεν έχουμε κάποια ποικιλία. Δηλαδή, ποικιλία, ειδικά οι ποικιλίες, δεν είναι κάτι που αλλάζει από χρόνο σε χρόνο. Πέρσι λανσάραμε 3-4 νέα κρασιά, τα οποία που λέγονται σημείο στίξης, που είναι από διάφορες ποικιλίες ελληνικές και σε κάποιο οικονομικότερο
οικονομικότερα κρασιά, ακριβώς για να απαντήσουμε στην κρίση και να βοηθήσουμε τον καταναλωτή. Αυτή τη στιγμή όχι, δεν υπάρχει κάποια καινούργια ποικιλία που θα προωθήσουμε μέσα στο 2013. Θεωρείτε γενικότερα, κυρία Μπουτάρη, ότι το επίπεδο υγνωσίας στην Ελλάδα είναι ικανοποιητικό? Θα έλεγα ναι, ότι είναι αρκετά ικανοποιητικό, ειδικά τα τελευταία 5 χρόνια. Ίσως και λίγο παραπάνω, αλλά κυρίως έχουμε παρατηρήσει ότι ο Έλληνας καταναλωτής έχει αποκτήσει πολύ μεγαλύτερη γνώση σε σχέση με τις ποικιλίες, με τα κρασιά, με το τι ζητάει, πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον να μάθει για τα κρασιά και για το τι πίνει σε σχέση με παλαιότερο, όπως και αυτό αναγκαστικά έχει μεγαλύτερες απαιτήσεις. Δηλαδή δεν του αρκεί ένα λευκό και ένα κόκκινο, θέλει να ξέρει τι είναι και από πού είναι και τι σημαίνει, που είναι πολύ θετικό. Μάλιστα. Η ποιότητα είναι νομίζω το α και το μέγα σε τέτοιες περιπτώσεις. Κλείνοντας, θα ήθελα να μου πείτε τους οικονομικούς στόχους για το 2013 και γενικότερα πώς αναμένετε ότι θα κλείσει το 2012 για εσάς. Κοιτάξτε, η χρονιά του 2012 ήταν μια δύσκολη χρονιά. Και τώρα, όπως ξέρετε, για τις περισσότερες συνοπητικές εταιρείες και εταιρείες από τον Δεκέμβριο είναι ένας μήνας πολύ σημαντικός, ακριβώς γιατί ο κόσμος και βγαίνει παραπάνω και πάντα ήταν πριν τις γιορτές τα Χριστούγεννα και για πολλούς κλάδους. Οπότε αυτό περιμένουμε για να δείξει, να δούμε πώς θα ανταπεξέλθει ο καταναλωτής και αυτή την χρονιά. Τώρα το 2013 πιστεύουμε ότι θα είναι καλύτερο από το 2012. Αλλά και πάλι, επειδή είναι ρευστά τα πράγματα και στον οικονομικό τομέα και στον πολιτικό και στον κοινωνικό, είναι κάτι που θα δείξει και ο καιρός. Κυρία Μπουτάρη, να σας ευχαριστήσω πολύ για τη σημερινή σας παρουσία. Καλή επιτυχία στο έργο σας και να μας προσφέρετε έτσι τόσο γευστικές ποικιλίες όπως έχουμε συνηθίσει από την εταιρεία σας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.